Να ξεκαθαρίσουμε μερικά θέματα και γενικότερα κάνουμε και μια κουβέντα με έναν άνθρωπο που συμπαθώ πάρα πολύ. Πέρα ότι είναι μεγάλος, τεράστιος τραγουδιστής και τεράστια φωνάρα. Αλλά γενικά μου αρέσει και η γνώμη του και οι θέσεις του. Τι κάνετε, κύριε Βελή? Γεια σου, Γιώργο. Τι κάνετε? Είμαι πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι που σ' ακούω. Πολύ καιρό έχουμε να τα πούμε. Ναι, αυτό βέβαια εξαρτάται από σένα. Καλά, από μένα εξαρτάται. Ναι. Όχι μόνο από μένα. Για να τα, λέμε, να τα πούμε στον αέρα. Σε σκέφτομαι τακτικά, ρωτάω για σένα. Τι κάνει, βλέπω Δημήτρης ανεβάζει κάτι τραγούδια, κάτι κομματάρες και τα λοιπά. Λέω εντάξει, και μια χαρά. Να ακούσεις αυτό το... Είχα μια φορά μια αγάπη, Γιώργο, σε παρακαλώ. Ένα τραγούδι απίστευτο. Είχα μια φορά μια αγάπη. Ναι. Άκουσα το και... Θα το ακούσω, κύριε Βελή, θα το ακούσω. Τι κάνετε, τι όχι κάνετε. Κύριε Βελή, Γιώργο μου, Λεωνίδα. Λεωνίδα, τι γίνεται, για πες μου, τι κάνεις αυτό το διάστημα? Μόλις γύρισα από μια περιοδία που έκανα στην Αμερική, συγκεκριμένα στον Καναδά, Γιώργο, πήγα Τορόντο, Μόντρεαλ και Βανκούβερ. Τορόντο, Μόντρεαλ και Βανκούβερ. Στον Καναδά, ναι. Σε καναγώνα NBA πήγες? Όχι, δεν πήγα. Γιατί καλά, το κρύο που έφαγα δεν έχει ιδέα. Μιλάμε για 14-15 βαθμούς κάτω από το 0, αλλά ο κόσμος ήταν υπέροχος. 15 βαθμούς κάτω από το 0. Κάτω από το 0. Εντάξει, ναι. Καλά, δροσούλα είχε, δροσούλα. Ναι. Δροσούλα είχε, ναι. Τα ελληνάκια πώς τα είδες εκεί? Τα ελληνάκια λιγάκι με στεναχωρέσαν, διότι τα ελληνικά τους είναι μπερδεμένα, Γιώργο. Δηλαδή? Ο μπαμπάς και η μαμά δεν κάνανε καλή δουλειά, μιλάνε και αυτοί οι εγγλέζικα φαίνεται μέσα στα σπίτια τους και έτσι το παιδί παίρνει άλλο δρόμο, κατάλαβες αυτό? Ναι. Πρέπει μέσα στο σπίτι ο μπαμπάς και η μαμά να μιλάνε ελληνικά για να του γίνει βίωμα η γλώσσα, ιδάλλως δεν γίνεται δουλειά, δεν μπορεί και αυτοί. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι από την Ελλάδα, τα ελληνικά τους είναι σαν τα δικά μου και τα δικά σου και μέσα στο σπίτι τους εκεί πέρα δεν ξέρω τους πιάνει να πούν και μιλάνε εγγλέζικα. Και το παιδί παίρνει άλλο δρόμο. Αυτό είναι όλο. Τίποτα άλλο. Ναι. Μένουν πίσω και από τα τραγούδια, μένουν πίσω και από τα πάντα, μένουν πίσω. Ναι, αυτό είναι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, τους έχω βάλει χέρι εγώ άσχημα εκεί πέρα. Καλά τους κάνεις. Τους λέω μια παράκληση από μένα και από την Ελλάδα. Εγώ δεν είμαι η Ελλάδα. Εγώ είμαι ένα μικρό κομμάτι της Ελλάδος. Σας παρακαλώ πάρα πολύ τα παιδιά σας, μέσω σπίτι τουλάχιστον, να τα μιλάτε ελληνικά. Μην τα μιλάτε εγγλέζικα. Και τι σου απαντούν, Λεωνίδη, τι σου απαντούσανε? Το κορόιδο κάνουν, δεν μιλάνε. Ναι. Δεν μιλάνε. Ξέρεις, αυτοί είναι οι Έλληνες οι οποίοι έχουν χαθεί, Γιώργο μου. Και ο μπαμπάς και η μαμά έχουν χαθεί. Έχουν αποφασίσει δηλαδή τη ζωή τους όλοι να την περάσουν εκεί πέρα. Είναι και πολλά χρόνια εκεί πέρα, είναι και μεγάλο είναι ταξίδι και για χρόνια... να έρθουν. Δεν είναι στην Γερμανία, ας πούμε, να πεις ότι πήρατε αεροπλανάκι σε δύο ρίτσι με εδώ και γεια σας. Είναι και δύσκολο το ταξίδι. Αλλά όπως να είναι όμως, ο καθένας από αυτούς, Γιώργο μου, έχει και μια περιουσία εδώ πέρα, έχει αφήσει κάτι εδώ, κατάλαβες. Και η Ελλάδα για αυτούς είναι κομμάτι της ζωής τους και πρέπει τα παιδιά να τα ερμηνεύουν με αυτόν τον τρόπο. Ναι. Δεν ξέρω να πω. Εγώ έχω περάσει όλη μου τη ζωή στην Αμερική. Τη μισή ζωή μου την πέρασα εκεί πέρα. Αν έκανα παιδιά εκεί πέρα, τα ελληνικά τους θα τα δικά μου. Εγγλέζικα, ναι, εντάξει, αλλά τα ελληνικά, τελείωσε. Δεν ξέρω κατά πόσο γίνομαι αντιληπτός. Βέβαια, πώς δεν γίνεται. Για την Λεωνίδα, για την Ελλάδα, πώς την έχουν στο μυαλό τους αυτή τη στιγμή, με αυτά που περνάμε, με αυτά τα χάλια που έχουμε, ας πούμε, κτλ. Για την Ελλάδα, και εγώ μου πονάνε. Εγώ τώρα στο Τορόντο είχα 1200 άτομα. Πήγα σε μια αίθουσα που χωρούσε, δηλαδή 1200 άτομα. Ήμασταν, διώξαμε κι άλλους τόσους. Ναι. Αλλά αυτοί που κάνανε αυτή τη συναυλία εκεί πέρα και φέρανε εμένα. Και φέρανε και μια κοπέλα, Μαρία Άννα Ματερού λέγεται, ένα καταπληκτικό αηδόνι είναι αυτή η κοπέλα. Μαρία? Άννα Ματερού, ναι, λέγεται. Ναι. Ένα αηδόνι. Γιώργο, άκουσε στο YouTube, είναι και αυτή. Μικρή, καινούρια. 29 χρονών είναι. Μάλιστα, εντάξει, 29 χρονών. Μικρή είναι. Ναι, λοιπόν, και κάνανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Δηλαδή, ενώ το εισιτήριο το βάλανε 100 ευρώ για να μπεις, 100 δολάρια δικά τους. 100? 100 δολάρια δικά τους καναδέζικα, δηλαδή 70 ναι, ευρώ. 70-80 ευρώ, okay, ναι. Γιατί ένα ευρώ είναι 1,5 δολάριο. Λοιπόν, γιατί είναι τόσο ακριβό το εισιτήριο? Αλλά έχουν λεφτά εκεί, καλά τους κάνατε. Φάγανε, Γιώργο μου, αυτοί. Το φαγητό ήταν δωρεάν, το οποίο ήταν καταπληκτικό φαγητό. Ναι. Αλλά το ποτό ήταν άλλα λεφτά.
1200 άτομα μαζέψανε, δεν ξέρω, μαζέψανε 200.000 ευρώ αυτοί, δολάρια. Μια χαρά. Δολάρια, δηλαδή μαζέψανε 150.000 δολάρια. Μια χαρά, σε μια βραδιά, έτσι. 150.000 ευρώ, μια βραδιά, ναι, 1200 άτομα, μια βραδιά. Ναι. Στο άλλο το μέρος που πήγα στο Τωρό, στο Μόντρεαλ, είχα καμιά 500 άτομα εκεί πέρα, όσο και η αίθουσα δηλαδή, και στο Βανκούβερ είχα κάπου 400 άτομα. Όσο και η αίθουσα, δεν είχε πολύ ελληνισμό εκεί πέρα. Στο Βανκούβερ δεν έχει πολύ, ε? Όχι, όχι. Να φανταστείς ότι το Μόντρεαλ ήταν η πρώτη πόλη μετά τη Νέα Υόρκη και το Σικάγο σε ελληνισμό. Έτσι. Ναι. Τώρα η πρώτη πόλη σε ελληνισμό έγινε το Τορόντο. Φεύγουν δηλαδή από το Μόντρεαλ και πάνε στο Τορόντο. Γιατί, το είπανε. Γιατί τι συμπτωματικό είναι. Γιατί το Μόντρεαλ έχει πάρα πολύ κόσμο Γάλλους εκεί πέρα, οι οποίοι πήραν τη δουλειά. Πήραν τη δουλειά εκεί πέρα, από ό,τι μου έχουν πει δηλαδή, πλακώσανε πάρα πολύ Γάλλοι, ενώ το Τορόντο παραμένει καναδέζικη πολύ, 100% καναδέζικη πολύ. Λεωνίδα, τα ελληνάκια εκεί πέρα τι δουλειές κάνουνε? Δηλαδή, οι περισσότεροι από αυτούς, Γιώργο, είναι με τα εστιατόρια. Εστιατόρια, ε? Είναι με τα εστιατόρια, ναι, με τα εστιατόρια ασχολούνται με οικόπεδα, ασχολούνται με σπίτια, Γιώργο, τα οποία είναι παλιόσπιτα, τα οποία τα παίρνουν, τα κάνουν ανακαίνιση. Και τα πουλάνε. Δηλαδή ασχολούνται κατά κάποιο τρόπο με το real estate. Ναι, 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 ναι. Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτή τη δουλειά έχουν... Γενικά ξέρω, είναι καλά δηλαδή εκεί οικονομικά. Είναι πάρα πολύ καλά. Ένας δηλαδή αυτός ο Ανδρέας, ο οποίος... δεν ξέρω... πού να τους ξέρεις τώρα. Αυτή είναι δισεκατομμυριούχοι εκεί πέρα, Γιώργο. Δεν μιλάμε τώρα δηλαδή για... Δεν μιλάμε τώρα για ανθρώπους με δισεκατομμύρια. Δεν είναι από αυτούς που προσπάθησε τότε να φέρει τον ΠΑΟΚ, να επενδύσουν στον ΠΑΟΚ. Όχι, αυτός που προσπάθησα εγώ να φέρω, ναι. Και ο άνθρωπος έδειξε κατανόηση και ήθελε να πει δηλαδή, ο Ηλιάδης, ναι. Αυτός είναι Καστοριανός. Από την Καστοριά. Αυτός είναι από το Las Vegas αυτός. Είναι από το Las Vegas, έτσι. Αυτός έδειξε κατανόηση όταν εγώ μίλησα με τον Γκούλη όμως. Ποιο Γκούλη? Τον Αποστολίδη. Ναι. Ο οποίος δεν μίλησα προσωπικά, εγώ έβαλα άνθρωπο δηλαδή και τα λοιπά, μου, ναι. Είπανε κάτι, μου είπανε ένα ποσό. Κάτσε, λοιπόν, περίμενε. Εσύ είχες μιλήσει με αυτόν τον άνθρωπο, τον ήξερες αυτόν τον κύριο Ηλιάδη, ας πούμε, τον ήξερες. Δεν είναι κανένας Ηλιάδης. Εγώ έχω σπίτι στο Las Vegas. Εγώ μένω στο Las Vegas. Δηλαδή πριν την γυναίκα μου, ναι. Μέναμε στο Las Vegas ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα του χρόνου, μέναμε στο Las Vegas. Και το έχεις ακόμα το σπίτι? Λοιπόν, το έχω ακόμη, πάω για πούλημα τώρα γιατί είναι τεράστιο σπίτι και πρέπει να το πουλήσω. Δεν γίνεται. Από εκείνα τα γαϊδούρια που βλέπουμε στις ταινίες, τα μεγάλα, τα αυτά με αυλές, με τέτοια. Είναι 400 τετραγωνικά σπίτι είναι. Α, μόνο. Μικρό. Κοίταξε, αυτό το σπίτι το πήρα και με την Νικολέτα να μένουμε εκεί πέρα το μισό χρονικό διάστημα του έτους. Γιατί στο Las Vegas, γιατί τι έχει το Las Vegas? Το Las Vegas είναι, το Las Vegas, Γιώργο μου, είναι η πρώτη πόλη του κόσμου. Ξέρεις, τώρα μιλάς με έναν άνθρωπο, ναι, γι' αυτό. Ο οποίος έχω γνωρίσει, να πούμε, τα πάντα. Δηλαδή, όποια πέτρα για σηκώσεις που λέει ο Διονυσίου και από κάτω θα με βρεις, έχω ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Το Las Vegas είναι η πόλη, είναι αγαπημένη πόλη. Είναι 24 ώρες, 24 ώρο, ανοιχτή, τα πάντα. Δηλαδή, αυτή την τρέλα, Λεωνίδα, αυτή την τρέλα που βλέπουμε στις ταινίες, αυτή είναι όντως ή αυτό, το παρακάτω? Αυτό είναι, αυτό είναι, Γιώργο μου, και είναι... Το Las Vegas δέχεται περίπου 40 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο, 40 εκατομμύρια. Δηλαδή, τρεις Ελλάδες, ας πούμε, μόνο το Las Vegas. Για πες τώρα, έχω τον Λεωνίδα το Βελί στην... καταρχάς να σου πω ότι πολύ χαίρομαι που μιλάμε τόσο καιρό, δηλαδή σε γουστάρω πολύ, ρε παιδί μου. Και εγώ, Γιώργο, λοιπόν, και εγώ. Έχουμε τον Λεωνίδα Βελί τότε στη φάση με τον ΠΑΟΚ, με τον Ζαγορά και τα λοιπά και κάνεις μια κίνηση προσέγγισης προς τον κύριο Ηλιάδη. Αυτός, ο Ηλιάδης, τι είναι? Αυτόν τον Ηλιάδη έγινε πριν. Δεν έγινε επί την εποχή του Ζαγοράκη. Α, όχι, όταν είσαι, όταν είχε... Ναι, ναι, ναι. Ένα δικό μου άτομο εδώ πέρα μου είπε ότι ο ΠΑΟΚ πωλείται. Ναι. Έτσι, και έδειξα ενδιαφέρον εγώ. Την εποχή του Ζαγοράκη όμως τότε. Εγώ, όχι, πριν το Ζαγοράκη. Α, πριν το Ζαγοράκη. Ναι, ναι, ναι. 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 Λοιπόν, και ο Ηλιάδης αυτός τι είναι από την Καστοριά και τα λοιπά? Τι, με γούνες ασχολείται? Αυτός έχει μια μεγάλη εταιρεία ταξί στο Las Vegas. Αυτός του Άρη. Όχι, ρε, του Άρη. Και αυτός του Άρη, τέτοιο, εταιρεία μεταξύ έχει στην Αμερική. Δεν σε ο Ηλιάδης. Ηλιάδης, δεν το Las Vegas. Ναι. Ναι, για πες, ναι, ναι, ο Ηλιάδης του Άρη. Μιλάμε για το Las Vegas τώρα. Las Vegas δεν ξέρω, όχι. Εντάξει, θα μιλάμε. Να μ' ακούει καναριανάκι να μου το στείλει. Τέλος πάντων, και για το Las Vegas αυτός. Το είπα του ανθρώπου, έδειξε ενδιαφέρον στην τιμή που έμαθα ότι κάνει εγώ ο ΠΑΟΚ.
Ναι, καλά, αυτός τώρα με εταιρεία ταξίδι να πάει το πάω. Μου είπανε περίπου κάπου 700 εκατομμύρια, 700. Ποιος το είχε πει τότε, ο Κούλης, ο Αποστολίδης είπες? Όχι, όταν εγώ όμως έκανα πάλι θέμα ότι ενδιαφερόμαστε για τον ΠΑΟΚ, η τιμή πήρε στα 4 δισεκατομμύρια. Και το παρατήσαμε το θέμα. Πώς πήγε ρε? Από τα 800 εκατομμύρια πήγε στα 4 δισεκατομμύρια. Ναι, ποιος θα βάζε το νούμερο? Θα βάζα ένα ποσό εγώ μικρό. Όχι, όχι, ποιος, το τίμημα, ποιος το καθόριζε ρε παιδί μου, ποιος το καθόριζε? Ποιος είπε ότι είναι αυτό το νούμερο? Εγώ είχα εδώ πέρα τον Τζικόπουλο τον Κώστα, ναι, τον οποίο έβαλα για να μάθει το τι γίνεται με τον ΠΑΟ και τα λοιπά και πόσο και τα λοιπά. Ο Κώστας είπε ποιος ενδιαφέρεται, δηλαδή εγώ, ναι, ότι είναι και ένας Αμερικάνος στη μέση ο οποίος ενδιαφέρεται για τον ΠΑΟ και η τιμή από τα 800 εκατομμύρια πήρε στα 4 δισεκατομμύρια και το παρατήσαμε. Ναι, το 4 ποιος το είπε? Έτσι για την ιστορία ρε παιδί μου, από τον ΠΑΟ ποιος ήταν τον ΠΑΟ, το γούμενος ήταν, ποιος ήταν? Αφού λες πριν το Ζαγοράκι, ο γούμενος θα ήταν. Κοίταξε, αλλά μου βάλες και Αποστολίδη μέσα, αλλά είτε για την ιστορία τώρα, εντάξει, ναι, τώρα ήταν, από τα περασμένα ήταν, 10 χρόνια. Ήταν και ο Κούλης ο Αποστολίδης, ναι, ο Τσιγκόπουλος μίλησε με αυτούς τους ανθρώπους δηλαδή. Το Ορφανό. Και ο Τσιγκόπουλος, ξέρεις ποιος είναι? Είναι αυτός που έχει κάνει το άγγλωμα του Στέλιου του Καρατζίδη. Ναι, ναι. Τώρα κατάλαβα. Αυτόν έβαλα εγώ να μάθει και η τιμή σαλτάρισε δηλαδή σε άλλα επίπεδα, να πούμε, δεν το συζητήσαμε καθόλου, ούτε καν τελείως το θέμα εκεί. Ωραία. Και ήτανε τότε ο Τσιγκόπουλος μίλησε με τον Κούλη τον Αποστολίδη, ναι, και ο Κούλης τον Αποστολίδη έδειξε ένα ενδιαφέρον να πούμε το παιδί να δω, και τώρα η τιμή τώρα δεν ξέρω από εκεί ποιος την καθόρισε και πώς σαλτάρισε η τιμή. Εμένα μου είπαν ότι αυτή είναι η τιμή του ΠΑΟΚ. 4 δισεκατομμύρια πολλούνταν τότε ο ΠΑΟΚ. Όχι, από 800 εκατομμύρια. Ναι, ναι, σε δραχμούλες μιλάμε, μπερδευτεί κανένας, ναι, ναι. Εμένα ο... πώς λεγόταν αυτός? Πες μου τους πρώην δημάρχους, προέδρους του ΠΑΟΚ. Ο Βουλινός. Ο Βουλινός παλιά, πολύ παλιά. Ο Βουλινός μου είπε τότε, επειδή με τον Βουλινό μιλούσα εγώ, του λέω ότι μου λέει, αν μου δώσεις, μου λέει 500 εκατομμύρια, εγώ στο δίνω τον ΠΑΟ. Πριν τον Πατατούδη. Πριν. Μιλάμε τώρα για την εποχή του Βουλινού, για τα κέι, για αυτός κάτι καταστήματα, ας πούμε. Μου λέει, έτσι μου δώσεις 500 εκατομμύρια, εγώ τον αγόρασα, μου είπε 400. Μου λέει ο Βουλινός. Ο Βουλινός, ναι, το ο παλιά. Ο Θωμάς ο Βουλινός. Ναι, ναι, πριν από πολλά χρόνια. Μου λέει 400 εκατομμύρια. Δώσε μου 500 και τον πήρε στον ΠΑΟ. Ναι. Και με εκείνη την ιδέα, εντάξει, ήταν και κατά κάποιο τρόπο κατανοητό το να πάει από τα 500 στα 800. Του είπα εγώ του Λάμπη να πούμε ότι έτσι και έτσι ο ΠΑΟ, και αμέσως να πούμε, μου λέει, καθάρισε το θέμα, τελειώσαμε. Όταν λοιπόν εδώ πέρα είπα εγώ οκ okay και τα λοιπά, η τιμή πήγε στα 4 δισεκατομμύρια. Αυτό ήταν. Και, δηλαδή κατάλαβα ότι εδώ πέρα δεν είναι. Κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας και τελείωσε το θέμα. Και μετά ήρθε ο Ζαγοράκης, μου έκανε την πρόταση να μπω σαν διοίκηση, ξέρω εγώ. Ναι. Έδειξα ενδιαφέρον, του λέω, Θοδωρε, τι δουλειά εγώ θα κάνω. Με τον Ζαγοράκη από πού γνωριζόσουν, πού τον ήξερες? Είμαστε και τον Ζαγοράκη. Τα σπίτια μας είναι δίπλα-δίπλα. Και του λέω, τι δουλειά θα κάνω εκεί πέρα? Θοδωρέ, μου λέει, εντάξει, μου λέει, θα τα μάθεις, θα χωθείς, θα μάθεις, θα μελετήσεις και τα λοιπά. Και έδειξα ένα ενδιαφέρον κι εγώ. Αλλά κατάλαβα, διότι ήταν πολύ μεγάλο λάθος αυτό που έκανα και παραιτήθηκα. Εντάξει, τώρα, κοίταξε, εμένα αυτό που με πείραξε, Γιώργο, πάρα πολύ με πείραξε, είναι ότι κάναμε ένα συμβούλιο εκεί πέρα στο στρογγυλό τραπέζι εκεί πέρα, με το μακρόστονο. Ναι, ναι, ναι. Και έδινε ο ΠΑΟ κάποιον αγώνα τότε στην Αγγλία. Με τότε να... μεταξύ πήρα τα οικονομικά του ΠΑΟ και τα μελέτησα και τα οικονομικά ήταν τραγικά. Έτσι. Είχαμε απλήρωτους παίκτες, είχαμε πολλά πράγματα δηλαδή τα οποία θέλαμε χρήματα. Τραγικά ήταν τα οικονομικά χρήματα τότε που γινόταν χαμός, ας πούμε, με τον κόσμο να έρχεται στο γήπεδο. Εγώ το Θόδωρο του είπα, Θόδωρο, θες να βάλω χρήματα? Και ο Θόδωρος μου είπε, όχι, δεν θα βάλεις χρήματα. Αν σου έλεγε ναι? Εγώ δεν ξέρω. Ναι. Θα μου έλεγε ναι, και πόσα χρήματα δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρω. Πάντως ένα ποσό, ας πούμε, εγώ με το μυαλό μου τώρα μπορούσα να το βάλω. Mm-hmm. Όχι μεγάλο ποσό, της τάξης 100-150.000 ευρώ μπορούσα να τα βάλω, ας πούμε. Ναι, για να... Αλλά κάτι προβληματάκια να λύσεις. Ο Θόδωρος όμως με σταμάτησε λέγοντάς μου ότι όχι, δεν θα βάλεις χρήματα στον ΠΑΟΚ. Εδώ πέρα θα παλέψουμε μόνοι μας και θα βρούμε την άκρη, ας πούμε. Ναι. Αλλά είδες τα οικονομικά εσύ, Λεωνίδα? Εκείνο όμως, ορίστε. Είδες τα οικονομικά εσύ και... Είδα τα οικονομικά. Τα οικονομικά του ΠΑΟΚ ήταν πολύ άσχημα. Έτσι, χρωστούσαμε δηλαδή, είχαμε
απλήρωτα θέματα είχαμε. Ναι, και πολλά. Εκείνο που με έκανε, και με έκανε του Ντούκα δηλαδή εμένα και έφυγα από τον ΠΑΟΚ, είναι το ότι εκείνη την ημέρα, εκείνο το μεσημέρι που ήταν ο ΠΑΟΚ να πάει στην Αγγλία να παίξει με μια ομάδα, δεν τη θυμάμαι. Την Τότεναμ νομίζω. Την Τότεναμ, ναι. Μαζευτήκαν όλοι αυτοί, σαν και εμένα δηλαδή τα παιδιά εκεί. Ναι. Και θέλανε να φύγουν για την Αγγλία να πάνε. Και εγώ στο τραπέζι αυτό είπα, καλά, πού θα πάτε στην Αγγλία. Εδώ πέρα έχουμε οικονομικό πρόβλημα. Ο μόνος ο οποίος πρέπει να πάει στην Αγγλία είναι ο πρόεδρος. Ναι. Δηλαδή ο Ζαχωράκης. Κανένας άλλος. Ναι. Και ο Θόδωρος εκείνη την ώρα μου είπε να πούμε ότι όχι, Λεωλίδα μου λέει, εγώ έδωσα το OK να έρθουν όλοι στην Αγγλία. Α, εσύ, να πληρώσει η ομάδα για αυτούς δηλαδή, έτσι, και εσύ δεν ήθελες να γίνει αυτό. Να πάνε με τα εισιτήριά τους, τα ξενοδοχεία τους, τα φαγητά τους κτλ. Ναι. Την άλλη μέρα εγώ, έτσι, του στείλα μια παρέτηση να πούμε και τελείωσε. Αυτό ήταν. Ναι. Επειδή εσύ είπες όχι, να μην επιβαρύνουμε την ομάδα, παιδιά, γιατί είμαστε οικονομικά χάλια. Ναι. Δεν έχει το δικαίωμα με την κατάσταση του ΠΑΟΚ και τα οικονομικά. Δεν πρέπει να πάει κανείς στο Λονδίνο. Αυτό είναι λάθος που κάνετε. Είναι λάθος. Και ο Θόδωρος μου είπε ότι εδώ πέρα όλοι εδώ πέρα τα παιδιά προσφέρει ο καθένας κάτι τι στον ΠΑΟΚ και δικαιούται να έρθει στο... Είναι... Δεν δικαιούνται δηλαδή με την προσφορά που κάνουν για τον ΠΑΟΚ, ας πούμε, μου λέει. Δικαιούνται να τους πληρώσει η ομάδα τα έξοδα. Εγώ του λέω, Θόδωρο, δεν έρχομαι στο Λονδίνο. Δεν καταδέχομαι να έρθω. Άμα θα έρθω δηλαδή, θα έρθω με δικά μου έξοδα. Και δεν είναι άλλο αυτό. Αυτό το πράγμα του λέω δεν το βρίσκω εγώ λογικό. Και τελειώσαμε εκεί πέρα. Έφυγα και την άλλη μέρα του έστειλα την παρέτηση μου. Γιατί παραιτήθηκες όμως? Δεν μπορώ να σε. Δεν γίνεται να είμαι. Δεν παραιτήθηκα, ρε εσύ, Γιώργο. Από τη στιγμή που υπάρχει οικονομικό πρόβλημα τώρα, τι δουλειά έχω εγώ με στον ΠΑΟΚ? Ναι, να κάθομαι εκεί πέρα και να γίνονται διάφορα πράγματα, δεν ξέρω εγώ, και να πέφτει και να είμαι κι εγώ μέσα. Α, εσύ φοβήθηκες να μην φας ξύλο δηλαδή και έφυγες. Το είδες νωρίτερα το έργο εσύ. Να φάω ξύλο από ποιον αρέσει? Τον κόσμο. Να πει ότι και εσύ ευελή ήσουν μέσα, έκανες αυτό. Γιατί το Ζαχωράκι το κυνηγήσανε στο τέλος. Να φάω ξύλο. Τη μάνα μου να μου βρίσουν μόνο και τον παπά μου φτάνει. Τι να φάω ξύλο. Ναι, αυτό και ξύλο λεκτικό εννοώ. Εντάξει. Και φεύγω και τελειώνει η ιστορία. Ναι, ναι. Όταν λέω ξύλο εννοώ και λεκτικό, όχι μόνο το πραγματικό κυριολεκτικά. Κοίταξε, υποψία να έχουν μόνο ο κόσμος ότι εγώ κάτι κάνω μέσα εκεί, για μένα ήταν. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν γίνεται. Φεύγει σε τέτοια θέματα, σηκώνεσαι και φεύγει. Δεν κάθεσαι. Ναι, ναι. Και... Ο Θόδωρος εκείνη την εποχή, ναι, δεν ξέρω αν ήταν άλλος τι θα κάνει, ο Θόδωρος εκείνη την εποχή κρατούσε το τιμόνι πολύ καλά στον ΠΑΟΚ. Το τιμόνι του κρατούσε το παιδί, δεν ναι. μπορώ να το... Δεν μπορώ να πω είναι και μεγάλο το καράβι, ήταν και πολλά τα έσοδα και πολλά τα έξοδα. Το παιδί έβαλε και το λαιμό του μέσα, υπόγραψε και κάτι χαρτιά με κάτι τράπεζες, με κάτι αυτά και με κάτι δικαστήρια. Ναι. Έβαλε το για να βγάλει τον μπάλο να το ξελασπώσει. Ναι. Αλλά ο ΠΑΟΚ όμως, είτε Θόδωρος, είτε Ξεθόδωρος, είτε Λεωρίδας, είτε Λεωξελεωνίδας, ήθελε έναν άνθρωπο ο οποίος να βάλει, να έχει λεφτά, να έρθει στον ΠΑΟΚ με λεφτά για να σώσει το καράβι. Ναι. Και ευτυχώς βρέθηκε, να πούμε, αυτός ο άνθρωπος. Θέλω τη γνώμη σου για τον Ιβάν Σαββίδη, αν με κάλυψες νομίζω εκείνη την παρουσία σου, εκείνη το μικρό χρονικό διάστημα που βρέθηκε στην ΠΑΟΚ. Θέλω 20 δευτερόλεπτα να περιμένει να ακούσουμε το χορηγό της ώρας και θέλω να συνεχίσουμε, Λεωνίδα. Έγινε. Ευχαριστώ. Εντάξει. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε την κουβέντα με τον Λεωνίδα Βελή. Εξαιρετικό άνθρωπο, εξαιρετικό τραγουδιστή βέβαια και τα λοιπά. Θέλω να μιλήσουμε και για το κομμάτι αυτό το επαγγελματικό. Εγώ θέλω να μιλήσω περισσότερο εξαιρετικό άνθρωπο και μετά τραγουδιστή. Ναι, εξαιρετικός άνθρωπο, αυτό είναι δεδομένο. Πρώτα είναι άνθρωπο. Δεδομένο. Ναι. Πόσο χρόνο είσαι τώρα, Λεωνίδα? Δεν τα λέω τα χρόνια μου, πάντως είμαι πάνω από 60. Σιγάρε που είσαι πάνω από 60. Πιο κάτω από 60 είσαι. Δεν θέλω να τα πω τα χρόνια γιατί είμαι καλλιτέχνης. Και οι καλλιτέχνες τα χρόνια δεν τα λένε. Ναι. Όχι, το 60 μπλες παραπάνω. Δεν μου λες. Δεν ξέρω κατά πόσο γίνομαι αντιληπτός. Ναι, πώς δεν γίνεις αντιληπτός. Οι καλλιτέχνες τα χρόνια τους δεν τα λένε. Δεν τα λένε, Είναι καλή ερώτηση που κάνεις, αλλά πάντες δεν πρόκειται να πάρεις. Ναι, το ξέρω, εντάξει. Αλλά όχι μόνο οι καλλιτέχνες και γενικότερα οι δημοσιογράφοι δεν τα λένε. Το θέμα. Λεωνίδα, ξέρεις τι θα σας ρωτήσω. Πάω εκεί πέρα καμιά φορά με τον Μπουζού και τον Δημητράκη. Ξέρεις πόσες φορές τον έχω πει. Και θα σου κάνουμε ένα πρωινό εκεί πέρα. Ξέρεις πόσες φορές τον έχω πει. Τώρα δουλεύει και στο Χάραμα εκεί πέρα και τα λοιπά. Σου δίνω το λόγο μου, Γιώργο. Θα κάνουμε ένα πρωινό εκεί πέρα. Ωραίο. Ένα βραδινό, όχι πρωινό. Τι πρωινό? Αυτός μου είχε πει ότι... Βραδινό, όχι βραδινό. Βραδινό ξημέρωμα.
Ναι, ναι, αυτό εννοώ. Αυτό α, μπράβο, ναι, γιατί είπα και εγώ το πρωί, εγώ δεν ξέρω τι είναι αυτή η λέξη. Όταν λέω πρωινό, εννοώ βράδυ προς το πρωί μου πάει. Ωραία. Θα περάσουμε καλά. Ωραία. Κοίταξε, αυτό γράφτηκε τώρα, έτσι, είναι και δέσμευση. Οπότε θα σου πω, αν μου πεις εσύ, εγώ δεν το είπα ποτέ, θα σου πω να, το πες. Πώς δεν το πες. Δεν θα λέμε και θα ξελέμε, ότι λέμε, γράφεται. Δεν μου λες, Ιβάν Σαββίδη, πώς βλέπεις τον ΠΑΟΚ εδώ και χρόνια. Είναι καλή ερώτηση που μου κάνεις. Ναι, βέβαια. Θέλω και απάντηση πολύ. Ο Ιβάν Σαββίδης είναι ότι καλύτερο συνέβη για τον ΠΑΟΚ. Δεν θα μπορούσε ο ΠΑΟΚ να ονειρευτεί τέτοιον άνθρωπο. Έτσι. Mm-hmm. Αλλά ο Ιβάν Σαββίδης δεν ξέρει από μπάλα. Θα μάθει μπάλα. Δεν ξέρει, Δεν ξέρει. Θα μάθει όμως, γιατί χώνεται. Γιατί το λες αυτό, από πού ορμόμενος Λεωνίδα το λες αυτό. Από τις μεταγραφές που κάνει και από τους ανθρώπους στους οποίους παίρνει για να ανεβάσουν τον ΠΑΟΚ. Αυτή, δεν νομίζω. Δηλαδή, ο Τούντορ τώρα που ήρθε το παιδί, με τις 4-5-6 εμφανίσεις που έκανε μέσα στο γήπεδο, έπρεπε να καταλάβει ο Σαββίδης ότι ο άνθρωπος αυτός δεν είναι... Δεν κάνει. Για προπονητής. Ναι, τον είχε επιλέξει ένας άνθρωπος που τον είχε επιλέξει ο Σαββίδης αυτόν τον άνθρωπο, εννοώ τον Άρνεσεν, ο οποίος ήταν στη Τζέλση και αυτός είπε ότι αυτό τον προπονητή θα πάρουμε. Και συμφώνησε και ο Σαββίδης. Συγγνώμη τώρα, το πρόβλημα του ΠΑΟΚ δεν είναι ο Ολυμπιακός. Το μεγαλύτερο. Α, μπράβο. Τι κάνει ο Ολυμπιακός, ποιος φέρνει, πώς τους φέρνει και τι κάνει. Ας παραδειγματιστεί από εκεί ο Σαββίδης. Εννοείς. Πώς το λες αυτό. Και τους προπονητές και τους παίκτες. Δεν μπορείς να είσαι ένα τόσο δυνατό οικονομικό άτομο. Ναι. Και να μου φέρνεις, ας πούμε, παίκτες της αξίας των 200 και 150 και 300 χιλιάδων ευρώ. Και θες να κάνεις με αυτούς τους παίκτες ομάδα. Εάν εμένα μου πεις ότι εγώ θα φέρω αυτούς τους παίκτες, ναι, οι οποίοι οι παίκτες θα είναι έτοιμοι σε ένα τρίχρονο και θα κάνετε υπομονή, θα κάνω υπομονή. Ναι, αυτό αλλά ξεκινάνε εγώ... κάθε φορά τριετή πλάνα. Αυτά είναι τώρα, δεν θέλω να πω την κακή άλλη λέξη, αυτά είναι τώρα τρίχες. Και πέρυσι το ίδιο ξεκίνησε, πλάνα, με δηλώσεις, συνεντεύξεις. Ήμουνα 3 χρόνια νεότερος και τώρα ήμουνα 3 χρόνια μεγαλύτερος. Και δεν έγινε τίποτα. Ναι, όντως. Και κάθε χρόνο έχουμε αλλαγές προπονητών και τα λοιπά. Ποια τα παιδιά αυτά που έφερε, αυτές όλες οι μεταγραφές, αποδείχθηκαν μεταγραφές που μπορεί κατά κάποιο τρόπο να έχουν ορισμένα παιδιά από αυτά μέλλον, αλλά δεν είναι για να λέμε εμείς υποαξίδως ότι πάμε για πρωτάθλημα. Πάμε να χτυπήσουμε τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Τα παιδιά αυτά δεν είναι έτοιμα. Δεν έχουν την πείρα, δεν έχουν την κατάρτιση, δεν έχουν τον προπονητή και αν θέλεις δεν έχουν, να πούμε, τη διοίκηση που έφερε αυτόν τον Άρνεσεν. Ναι. Ο άνθρωπος αυτός αποδείχθηκε απλά κατάλληλος. Αυτός τον επέλεξε, ο Σαββίδης τον επέλεξε. Ναι, τον πήρε από την Τζέλση. Είναι κατάλληλος όμως. Ο Σαββίδης, γι' αυτό σου είπα προηγουμένως, ο Σαββίδης δεν ξέρει από μπάλα. Στο είπα αυτό, δεν το είπα. Ο Σαββίδης δεν παίζει μπάλα. Ο Σαββίδης έχει λεφτά για να φτιάξει μπάλα. Ο άνθρωπος όμως που φέρνει για να φτιάξει την ομάδα αποδείχθηκε κατάλληλος. Το διώχνεις. Ναι. Το πληρώνεις το τίμημα από την τσέπη σου, τον αποζημιώνεις, τον διώχνεις και φέρνεις τον άλλον. Δεν κάθεσαι με αυτόν τον άνθρωπο. Άργησε να τους τελειώσει, λες. Ναι, Λεωνίδα, άργησα να σε γνωρίσω και τα λοιπά. Κάπως έτσι ένα τραγούδι. Ναι. Αυτό είναι το θέμα. Άργησε δεν πολύ. Δεν γίνεται. Ναι. Άργησε πολύ. Άργησε πολύ. Είναι ακατάλληλη, εκτός ότι άργησε. Ξεκίνησε με ακατάλληλους ανθρώπους. Δηλαδή, ποιους εννοείς. Με τον Άρνεσεν και τον Τούντορ. Τον Τούντορ και τον Άρνεσεν. Ακατάλληλη. Ναι. Ακατάλληλη, ας πούμε. Δηλαδή, ο Τούντορ μύριζε από την 6η ή 7η εβδομάδα, μύριζε το θέμα, ότι δεν πάει καλά. Ναι. Δεν ξέρει τι κάνει, να πω. Επέμενε με ένα σύστημα το οποίο δεν βγήκε με τίποτα, διότι μπορεί να είναι το σύστημα καλό. Εμένα μου αρέσει αυτό το σύστημα, αλλά δεν έχει τους ανθρώπους για να στηρίξουν αυτό το σύστημα. Ναι. Φεύγεις από εκεί, πας αλλού. Δεν μου λες, ποιος... Αλλά κατ' γενική εικόνα ο Τούντορ έδειξε ότι δεν είναι προπονητής το παιδί. Μπορεί να γίνει κάποια στιγμή, αλλά δεν ήταν προπονητής. Δεν ήξερε τι ακριβώς να κάνει. Ναι. Ήθελε. Αλλά δεν του βγαίνει τίποτα. Ναι, τότε ήταν ένα νέο φιλόδοξο κτλ. Αφού δεν σου βγαίνει, φεύγεις από εκεί και τον διώχνεις σε τελείωνη υπόθεση. Παίρνεις τον άλλον, να πούμε. Τώρα, ακούω κάτι για Κονσεϊσάο κτλ. Ναι. Ούτε εμένα αυτή η ιστορία μου αρέσει. Μακάρι να βγω... Μακάρι να μην βγω αληθινός. Τι? Να μην βγω... Δεν μ' αρέσει εμένα ο Κονσεϊσάο σαν προπονητής. Το παιδί ήταν κορυφή, ένας από τους κορυφαίους ποδοσφαιριστές. Σαν προπονητή τώρα εγώ δεν τον βλέπω.
Εγώ στο ΠΑΟΚ βλέπω προπονητές οι οποίοι θέλω προπονητή στον ΠΑΟΚ που να είναι από τα κράτη αυτά της Βραζιλίας, της Αργεντινής. Λατινοαμερικάνο. Λατινοαμερικάνο. Ακριβώς τέτοιο προπονητή. Ναι ρε Λεωνίδα, φυσικά. Δεν ρε, θέλω ούτε Γερμανούς, ούτε Ιταλούς, ούτε κτλ. Να δοκιμάσει μια φορά το μοντέλο αυτό ο ΠΑΟΚ. Το θέμα του Σάντος, δεν πρέπει ο Σάντος να ξανάρθει στον ΠΑΟΚ. Γιατί ο Σάντος μεγάλωσε. Γιατί δεν συζητείτε γι' αυτό. Ναι, γιατί να μην έρθει. Συμφωνούμε. Και εμένα δεν πρέπει να περάσει. Καν. Τελείωσε ο Σάντος. Και για ό,τι έκανε στην προηγούμενη θητεία του. Όχι μόνο αυτό που. Τελείωσε. Τελείωσε ο Σάντος. Αν το φέρουν θα είναι αποτυχία. Αφού είναι επιτυχημένος με την εθνική, με την εθνική Ολλανδία, τώρα μπορεί να πάρει το Μουντιάλ. Όπως και ο Κονσεϊσάο, θα είναι αποτυχία. Ένα Λατινοαμερικάνο, έτσι, από εκεί. Από εκεί. Αργεντινίου, Ουρουγουάη κτλ. Θέλει δύο γραφεία, άκουσε με λίγο. Θέλεις ένα γραφείο στην Αργεντινή και ένα γραφείο στη Βραζιλία. Μόνιμα γραφεία που θα έχεις εκεί 2-3 ανθρώπους, θα τους πληρώνεις και θα σου στέλνουν εκείνο, εκείνο και εκείνο το πράγμα από το οποίο έχει ο ΠΑΟΚ τέτοια γραφεία. Ή στέλνει νομίζω κάποιο όχι. Μια φορά το χρόνο, ή στέλνει κάποιο μια φορά το χρόνο να κάνει περιοδία. Δεν γίνεται δουλειά. Τον Περέιρα, νομίζω, τον Φακούντο από την Αργεντινή που τον είχε φέρει τότε ο ΠΑΟΚ, τον είχε δει ένας σερβιτόρος από ένα εστιατόριο εκεί. Τρίχες δηλαδή. Γραφείο έχουμε εμείς σε αυτά τα κράτη. Γραφείο, ΠΑΟΚ, προγράφει από πάνω ΠΑΟΚ έχουμε. Δεν νομίζω. Που να έχουμε. Δεν ξέρω κιόλας τώρα, γιατί κάποτε προσπάθησε να φτιάξει ένα δίκτυο, δεν ξέρω σε τι φάση βρίσκεται αυτό το δίκτυο, αλλά δεν ειδικά εκείνες τις χώρες, δεν ξέρω, έχουν ένα στράβωμα στον ΠΑΟΚ, παιδί μου. Εδώ έχουν και τον άνθρωπο, ρε Λεωνίδα. Τον Γκαρσία τον έχουμε στα πόδια και δεν τον εκμεταλλεύονται. Το θέμα του Γκαρσία. Δεν ξέρω, ο Γκαρσία, θα σου μιλήσω ανοιχτά γιατί μας ακούει ο κόσμος τώρα. Το θέμα του Γκαρσία δεν ξέρω πόσο θα ωφελήσει τον ΠΑΟΚ. Ο Γκαρσία ήταν μια ειδική περίπτωση για τον ΠΑΟΚ μέσα στο γήπεδο. Ναι. Το παιδί ήταν κορυφή. Ναι. Βοήθησε πάρα πολύ τον ΠΑΟΚ. Τώρα ο Γκαρσία τι θέση πρέπει να πάρει μέσα στο γήπεδο, αυτό είναι κάτι που θέλει πάρα πολύ μεγάλη σκέψη. Μα όχι σε βοηθητικό ρόλο, μόνο για να φτιάξουν την ομάδα δηλαδή. Ο Γκαρσία είναι ικανός για το καλύτερο και για το χειρότερο. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Φυσικά, φυσικά. Λοιπόν, ο Γκαρσία πρέπει να πάρει μια θέση επειδή του το χρωστάει ο ΠΑΟΚ, του το χρωστάμε και εμείς οι οπαδοί του ΠΑΟΚ, πρέπει ο ΠΑΟΚ να τον τιμήσει δίνοντάς του μια θέση μέσα στο γήπεδο, χωρίς όμως να έχει να βάζει υπογραφές ο ίδιος. Δεν πρέπει να υπογράφει αυτός. Ναι. Απλώς δεν νομίζω να το θέλει κιόλας. Να λέει τη γνώμη του, τίποτα άλλο. Μέχρι εκεί τον βλέπω εγώ τον Γκαρσία, παραπάνω ναι, όχι. Ναι, ναι, γιατί ήταν το καλοκαίρι μέχρι πριν τον Άρνεσεν αυτός να αναλάβει αθλητικό διευθυντή. Τώρα ο Άρνεσεν, τώρα, καταρχήν συγγνώμη. Αυτό που θα πω τώρα μας ακούει ο κόσμος και μπορεί μερικοί να πούνε τι βλακίες λέει ο Βελής. Εγώ με το που τον είδα σαν εικόνα τον Άρνεσεν, μόνο που τον είδα. Ναι. Γιώργο, μόνο που τον είδα σαν εικόνα, λέω αυτός ο άνθρωπος. Δεν κάνει. Γιατί? Δεν με ενέπνευσε η εικόνα του, το κακομύρης. Είχε πάνω του το κακομύρικο. Το γλυκανάλατο είχε αυτό το σκανδιναβούρε. Το γλυκανάλατο. Δεν είχε να πούμε αυτό το αρχοντιλίκι που έχουν αυτοί οι άνθρωποι να πούμε που ασχολούνται με τον αθλητισμό. Δεν υπήρχε ένα κακομύρικο, η μπλούζα που φορούσε, το χαμόγελό του. Δεν ξέρω να πούμε, δεν ξέρω. Εσύ δεν ξέρω. Θες αλυτόφατσα στον ΠΑΟΚ. Ναι, μα αυτή η Κυρίλα όμως να είναι. Κυριλάτη αλυτόφατσα. Να γυρίσουμε λίγο στον Ολυμπιακό. Αν ο Τούντορ ήταν στον Ολυμπιακό, με την τρίτη εβδομάδα θα είχε φύγει από τον Ολυμπιακό. Ή με την Κλωτσιές ή με το καλό. Δεν υπήρχε περίπτωση να βγάλει τέταρτη εβδομάδα. Ναι, αλλά μην λες παραδείγματα από τον Ολυμπιακό, γιατί έχουμε ένα θέμα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Δεν πειράζει. Το θέμα του Ολυμπιακού είναι ένα παράδειγμα προς μίμηση για τον ΠΑΟΚ. Προς αποφυγή δηλαδή, λένε για τον ΠΑΟΚ. Θέλω να πω δηλαδή, αν είχαμε ένα πρόεδρο και εμείς τέτοιον να πούμε, θα ήμασταν υπερήφανοι για αυτόν. Σαν ποιον. Γιατί αυτοί οι προέδροι να πούμε κάνουν τις μαγκές. Και εμείς θέλουμε ένα πρόεδρο μάγκα. Μάγκα, ε. Θέλουμε, ο Σαββίδης είναι κύριος. Πρέπει να γίνει μάγκας. Δεν γίνεται. Ναι, είναι. Ο Σαββίδης τώρα πήρε τον δρόμο να πούμε των δικαστηρίων και δεν γίνεται δουλειά έτσι. Σε όσα δικαστήρια και να πάει, ό,τι και να κάνει και να χτυπήσει και να μιλήσει και να τα βρούνε με τους άλλους, δεν γίνεται δουλειά έτσι. Ναι. Θέλει λίγο αλητεία το ποδοσφαιρό. Θέλει αλητεία.
μέσα εκεί δηλαδή τα πράγματα πρέπει να έχουν την αιτία τη λόγω με καλή έννοια, έτσι. Ο Ολυμπιακός είναι δυνατός, πρέπει να το χτυπήσει ο ΠΑΟΚ που λες που είναι ο αντίπαλος, ας πούμε, και αγωνιστικά αλλά και εξωαγωνιστικά μπορεί. Έτσι. Βρήκαμε τον άνθρωπο. Τον άνθρωπο τον βρήκαμε. Αυτός όμως ο άνθρωπος πρέπει να βάζει λεφτά τίποτα άλλο και να βρει τους άλλους 2-3 και να πάρουν τον άλλο τον δρόμο. Να πούμε πού είναι αυτή η γεια, πού είναι η Λεωνίδα. Αυτοί οι άνθρωποι, Γιώργο μου, βρίσκονται. Οι άνθρωποι αυτοί βρίσκονται. Τώρα δεν θέλω να σου πω εγώ ονόματα. Πες κανένα όνομα, γιατί. Όχι. Εδώ λέμε όλοι. Μπορεί να εκτοθώ εσύ, Γιώργο, δεν θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα. Οι άνθρωποι αυτοί βρίσκονται. Είναι και στη Γερμανία, είναι και στην Αγγλία, είναι και στην Νότιο Αμερική. Ναι. Βρίσκονται αυτοί οι άνθρωποι. Δεν έχεις παρά να τους ξέρεις, υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Mm. Θέλεις να τους φέρεις. Ή θέλεις, ας πούμε, να λες με αδίκησε ο διαιτητής μια ζωή. Mm. Αν θες να λες με αδίκησε ο διαιτητής και να έχεις τον κόσμο του ΠΑΟΚ και να λένε, ας πούμε, ναι ρε μας αδίκησε, εντάξει, μια χαρά τα πας. Και να συνεχίζουμε έτσι με αυτόν τον τρόπο. Αν όμως θέλεις ο διαιτητής που θα μπαίνει μέσα να σε φοβάται, πρέπει να πάρεις τον άλλο τον δρόμο. Όχι τον δρόμο του δικαστηρίου και ότι εμείς οι τρεις θα είμαστε μαζί και αυτόν θα το χτυπήσουμε και θα το κάνουμε. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Δεν γίνεται, λες. Ο Μαρινάκης δεν μας άρεσε ποτέ τέτοια. Δεν πάει να πας να με στον Άριο Πάγο. Δεν γίνεται. Θέλει με το ίδιο όπλο που έχει ο Μαρινάκης να το χρησιμοποιήσεις και εσύ μπορείς. Να δει με ποιο όπλο. Ποιο όπλο μπορεί να χρησιμοποιήσει. Μην ξεχνάς ότι είμαστε και χωριό εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη. Δεν είμαστε. Θέλει καταρχήν πρώτα. Όλες οι άκρες, όλα τα μέσα είναι στην Αθήνα. Δεν εδώ. Μα το όπλο το είπα, αγαπητέ μου. Το όπλο είναι ότι πρέπει να ανοίξεις την τσέπη σου, να φέρεις να δώσεις 40 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή και να φέρεις 10 παίκτες μες στον ΠΑΟ. 4 εκατομμύρια ο καθένας. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Αυτό είναι το όπλο. Μπορείς να το κάνεις. Ή θα μου φέρνεις παίκτες με 200 και 300 χιλιάρικα εκεί πέρα και θα έχω εγώ απέτηση να πάρω το πρωτάθλημα από τον Μαρινάκη. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Συμφωνώ. Άνοιξε λοιπόν το πουγγί σου, βάλε 30-40 εκατομμύρια και φέρε μου 10 παίκτες τέτοιους. Φέρε μου τέτοιους παίκτες. Mm. Τώρα Γιώργο, τώρα δηλαδή το ποδόσφαιρο είναι δούνε και λαβίν. Δεν γίνεται αλλιώς. Εάν δεν ξεκινήσεις δυνατά να τον δείξεις τον άλλον ότι δεν καταλαβαίνεις τίποτα, ο άλλος σε παρακολουθεί. Σε παρακολουθεί τι κάνεις. Βλέπει τις κινήσεις του, να πούμε, άστον αυτόν, εντάξει. Δεν το είχα. Θα πάω σε τούμπα, του ρίξω δύο και θα φύγω. Έτσι σε βλέπω άλλος. Θέλει δηλαδή, θέλει δουλίτσα ακόμη, ε. Λες ο Σαββίδης έξω μόνο θέλει, να πληρώνει. Ο Σαββίδης θέλει να μπούμε να ανοίξει τα λεφτά αυτό και να αγοράσει τέτοιους παίκτες και να χτίσει τον ΠΑΟΚ μπαμ και κάτω. Μην έρχεσαι τον ΠΑΟΚ τώρα και το χτίζουμε να πούμε με τριετίες και τετραετίες. Άστο δηλαδή ένας που είναι 18 χρόνια θα γίνει 21-22 για να δει αν ο ΠΑΟΚ πάρει το πρωτάθλημα. Εδώ και τώρα είναι το θέμα. 30 εδώ και τώρα υπάρχει πόλεμος. Εδώ και τώρα. Διότι μετά από μια τετραετία δεν ξέρω κι αν θα βρει την κομπανίση και φύγει. Εδώ και τώρα. 30 χρόνια έχει να πάρει ο ΠΑΟΚ πρωτάθλημα. Έτσι, ακριβώς. 30, εδώ δεν είναι ούτε τώρα, 5 ούτε 10. Ξέρετε, έχει Γιώργο, έχει λεφτά ο Σαββίδης, πολλά. Πολλά. Το ξέρεις εσύ από... Έχεις κάποιους που το ξέρουν. Ναι, το ξέρω, 100%. Έχει πάρα πολλά λεφτά ο άνθρωπος. Mm. Έτσι, δεν είναι 30 εκατομμύρια για αυτόν τώρα. Και 40 δεν είναι τίποτα να χτίσει την ομάδα. Ναι. Λοιπόν, ετοιμάζεται λέει για να κάνει γήπεδα. Κάνε πρώτα ομάδα και ας το γήπεδο. Αυτό δεν σε ρωτούσα τώρα, ναι, για το γήπεδο. Ομάδα κάνε πρώτα και ας το γήπεδο. Το γήπεδο γίνεται. Η ομάδα γίνεται. Ομάδα έχεις. Τι να το κάνω εγώ ένα γήπεδο να πούμε το οποίο θα είναι από χρυσάφι και τα παιδιά μέσα θα τρώνε 2-3 γκολ. Ναι. Τι να το κάνω αυτό το γήπεδο. Εγώ δεν πάω στην Τούμπα για το γήπεδο, πάω στην Τούμπα για τον ΠΑΟ, για την ομάδα πάω. Το γήπεδο τώρα που γίνεται κουβέντα, Λεωνίδα. Έχω κάνει, δεν ξέρω αν αυτή μιλάω μαζί σου, έχω κάνει εχθρούς διάφορους οι οποίοι μας ακούνε αυτή τη στιγμή. Και εμένα να πούμε, διαφωνούν μαζί μου. Δικαίωμά τους είναι, εντάξει. Καλά, διαφωνούν, εντάξει, αλλά να κάνεις εχθρούς όχι. Και γιατί να μην διαφωνούν, είναι έχουν δικαίωμα να διαφωνήσουν. Και να τα βλέπουν τα πράγματα διαφορετικά από μένα. Δικαίωμά τους. Μα λες αυτό που νιώθεις. Εγώ δεν τα βλέπω τα πράγματα. Εγώ βλέπω τον ΠΑΟΚ εδώ και τώρα. Εδώ και τώρα τελείωσε. Αμόλα τα σκυλιά να σου φέρουν 10 παίκτες. Αμόλυσε τους. Όσο κάνει ο καθένας. Εκείνη είναι η ιστορία. Άμα θες να κάνεις πόλεμο. Εκείνη είναι η ιστορία, λες, ε. Εκείνη είναι η ιστορία. Από εκεί, τους παίκτες. Εκείνη είναι η ιστορία. Εκείνη η ιστορία. Και έναν μεγάλο προπονητή, δώσ' του, πόσο παίρνει αυτός, 1,5, δώσ' του 3. Να μπει μέσα, αν θες να κάνεις πόλεμο. Γιατί τάχει, λες.
100%. Έχει τη δυνατότητα να το κάνει αυτό. Ναι. Να φέρει μια προπονητάρα από τη Λατινική Αμερική να επιτέλους να πάρει αυτό το δρόμο, να κάνει αυτό το μοντέλο. Να δοκιμάσει ο Πάοκ αυτό το μοντέλο, ρε παιδί μου. Πόσο κάνει αυτός ο παίκτης, ο οποίος είναι παιχταράς. Φέρ' τον να δω, πάρ' τα λεφτά. 150-12 χρόνια, Λεωνίδα, ψάχνουν ένα δεκάρι, ρε φίλε, να τον φέρω στον Πάοκ. Πάνε εκεί στη Λατινική Αμερική, φέρε ένα τσόγλανο από εκεί. Μην άρχισε τώρα και μιλάω για τους παίκτες. Θα στο βγάλει ο κόσμος τον παίκτη. Θα στον πληρώσει ο κόσμος. Τα παιδιά σαν άνθρωποι είναι πάρα πολύ καλοί, είναι φιλότιμα παιδιά, αλλά μέχρι εκεί είναι το θέμα. Δεν μπορούν παραπάνω. Δεν μπορούν παραπάνω. Θέλεις μια ανανέωση ο ΠΑΟΚ. Ένα ξεκίνημα από την αρχή. Από την αρχή. Εντάξει, είναι και μερικές περιπτώσεις, Λεωνίδα, που έρχονται παιχταράδες, ας πούμε, και ξεχνάνε την μπάλα, ρε παιδί μου. Ο Μπερμπάτοφ δεν είναι στη... Ο Μπερμπάτοφ δεν είναι μια ιστορία αυτή. Κοίταξε, για μένα τώρα... Δηλαδή μόνο στον ΠΑΟΚ δεν θα μπορούσε να παίξει ο Μπερμπάτοφ. Ήταν πολύ κακή επιλογή. Και τα 2 εκατομμύρια πήγαν να στράφει, ένα 800 πήγαν να στράφει, να πούμε τα λεφτά αυτά. Λοιπόν, ο Μπερμπάτοφ δεν είχε καμία δουλειά να έρθει στον ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ να φέρει τον Μπερμπάτοφ, διότι από τη στιγμή που ο Μπερμπάτοφ είναι ελεύθερος και δεν ενδιαφέρεται καμία ευρωπαϊκή ομάδα ή άλλη ομάδα να τον επάρει, γιατί τον παίρνεις εσύ. Το γούσταρε ο ιδιοκτήτης. Πλήρωσε τον. Τον πλήρωσε. Αφού. Ναι, αλλά δεν προσέφερε τίποτα όμως. Εντάξει, ναι, αλλά εγώ το μαγαζί είναι δικό μου και γουστάρω να φέρω αυτό το προϊόν να το βάλω και να το βλέπω, ρε φίλε. Τότε και εμείς οι φιλάθλοι λέμε το μαγαζί είναι δικό μας. Δεν λέμε είναι δικό μου. Λένε το μαγαζί είναι δικό μας. Ολονών μας είναι το μαγαζί. Ναι. Και αφού έφερε τον Μπερμπάτοφ, τώρα κάνε μια άλλη μαγιά και φέρε άλλους 10 Μπερμπάτοφ. Μέσα εκεί για να κάνουμε δουλειά. Και πες ότι ο Μπερμπάτοφ το παιδί έκανε κάποια δουλειά με στον ΠΑΟΚ που δεν έκανε. Και τι θα γινόταν με ένα παίχτη μέσα εκεί, θα πάρεις πρωτάθλημα. Ναι, ναι. Έφερες τον Μπερμπάτοφ δηλαδή για να πάρεις πρωτάθλημα. Κοίταξε, αφού κάναν πλάνο. Σε ποιο να μιλάς τώρα, αφού το μεγαλώσαμε με το ποδόσφαιρο εμείς όλοι. Εγώ πήγαινα με ρούχα στη Τούμπα και έβγαινα και φεύγα ξυλωμένος. Από τόσο ξύλο έχω φάει. Τόσο ξύλο έχω φάει και στην Τούμπα και δεξιά και αριστερά. Ναι. Λοιπόν τώρα σε ποιον μιλάς. Τον ΠΑΟΚ το ξέρουμε, εμείς οι ΠΑΟΞίδες τον ΠΑΟΚ το ξέρουμε πολύ καλά. Και αυτοί οι άνθρωποι πήγαν και μετά σταμάτησε να πηγαίνω στο γήπεδο εγώ, διότι δεν έβλεπα ότι τζάμπα ταλαιπωρία. Μετά έφυγα στην Αμερική, ξεχάστηκε κατά πάντα. Τώρα όμως εδώ πέρα και κάποια χρόνια που είμαι στην Ελλάδα και παρακολουθώ τον ΠΑΟΚ από κοντά, βλέπω ότι όλα γίνονται λάθος. Ναι. Όλα γίνονται λάθος. Μα δεν είναι σωστό τίποτα. Ακούω και τον Νίκο τον Πετρουλάκη και λέει και υποστηρίζει και μετά δεν του βγαίνει αυτό που λέει. Έλεγε για τον, πώς το λένε, για τον Μπερμπάτοφ, έλεγε λόγια καλά, αλλά μετά του βγαίνει αυτό, αρχίζει, έλεγε για τον Τούρτορ λόγια καλά και θέλει χρόνο, γιατί δεν του βγήκε, τώρα λέει πρέπει να φύγει ο Τούρτορ. Μα ο Τούρτορ πρέπει να φύγει πριν από μήνες, ρε φίλε. Δεν σου πω κάτι. Λεωνίδα. Λοιπόν. Χθες το βράδυ, στη βραδινή μου εκπομπή, έγινε μια φασαρία από το πουθενά. Ξεκινάει. Καταρχάς, πες μου λίγο, τι γνώμη έχεις για τον καλλιτέχνη τον Νότης Φακιανάκη, τον τραγουδιστή. Ο Νότης Φακιανάκης έχει πάρει ένα δρόμο της δικής του λογικής. Ναι. Της δικής του λογικής. Mm. Δεν μπορεί να γυρίσει τώρα πίσω, διότι αν γυρίσει τώρα πίσω. Από αυτά που έλεγε θα γίνει ρεζίλη. Ναι. Καλά, από εδώ και μπρος πρέπει να ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο, διότι δεν υπάρχει γυρισμός. Λοιπόν, αν ήμουν κοντά του εγώ, ναι. Αν ήμουν κοντά του εγώ, και του έλεγα δύο λόγια, θα του έδινα να καταλάβει ότι η δουλειά του είναι αυτή που κάνει και όχι αυτό το οποίο συμβαίνει στην Ελλάδα. Όλοι έχουμε μυαλό για το τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Αφού τον ρωτάνε. Ναι, έχουμε ένα πρωθυπουργό, ο οποίος όλη την ώρα όποτε το βλέπεις περπατάει και γελάει. Ο κόσμος, να πούμε, έχει πρόβλημα να φάει και αυτός περπατάει και γελάει. Τι να πεις για αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ ξέρω τι να πω, αλλά δεν θα το πω, γιατί κινδυνεύω άμα το πω. Εγώ ξέρω τι το συμβαίνει αυτού του ανθρώπου, αλλά δεν θα το πω. Διότι δεν είμαι κορόιδο να μπλέξω με δικαστήρια και με τέτοια. Όχι, βέβαια. Όχι. Λοιπόν, Λεωνίδα, αν και σε ρώτησε για το Νότια. Έχουμε τώρα τους άλλους οι οποίοι είναι δίπλα από τον Πρωθυπουργό. Ναι. Εγώ μία ερώτηση θα κάνω σε σένα και σε όλο τον κόσμο μας ακούει. Ναι. Σας εμπνέει κανείς από αυτούς εμπιστοσύνη. Ποιος λες δίπλα στον Πρωθυπουργό, δεν. Όλοι αυτοί οι υπουργοί του και τα λοιπά. Α, όχι, κανείς. Επιτρέπεται να βγαίνει αυτός ο Μουζάλας και να λέει Μακεδονία και ακόμη ο άνθρωπος είναι στη δουλειά του.
είναι σωστά πράγματα αυτά. Ναι, ναι. Εμείς οι Μακεδόνες που είμαστε από εδώ, τι να σου πω τώρα, έχουν πέστα τα μαλλιά από το κεφάλι μου, άλλες 2-3 φορές άμα το πει θα βγάλω μαλλιά. Τι να πω, ντρέπομαι για λογαριασμό του. Επιτρέπεται να μου λέει ότι έκανα λάθος. Αφού έκανες λάθος, παρετήσου κιόλα. Γιατί η εκπομπή που ήταν μαγνητοσκοπημένη, τόσο να την έγραψαν, γιατί δεν μπορούσαν να σταματήσουν να του πούνε ότι έκανε λάθος και να την ξαναγράψουνε. Όχι, αυτά πρέπει να τα λένε, Γιώργο μου, δεν πρέπει να τα κρύβουνε. Δεν το κρύψε, απλά έκανες λάθος. Δεν ζωντανή η εκπομπή, είναι η εκπομπή που τη γράφεις. Άλλο τώρα να το πεις εσύ, έτσι όπως είμαστε τώρα εμείς οι δυο στον αέρα, και άλλο να είμαι μέσα μια ώρα πριν και να σου πω ότι η Λονίδα να γράψει μια συνέντευξη, θα την παίξει στις 4 η ώρα. Όπου εκεί την ώρα που το λες αυτό, εγώ θα σου πω, ρε Λονίδα, είπες μαλακία. Εγώ θα σου το πω διαφορετικά. Εγώ και εσύ μπορούμε να κάνουμε λάθη όσα θέλουμε. Και ότι είμαστε απλοί άνθρωποι. Ναι, ναι. Αυτοί όμως οι οποίοι μας αντιπροσωπεύουν εμάς μέσα στο κοινοβούλιο και γενικά. Και αυτοί οι άνθρωποι όμως είναι, Λονίδα. Όχι, αυτοί δεν πρέπει να κάνουν λάθος. Δεν γίνεται. Όταν όμως ο Θεός δεν κάνει μόνο λάθος. Όλοι οι άλλοι κάνουμε. Όχι, όταν κάνουν λάθος αυτοί πρέπει να παρετούνται. Διότι έχεις να κάνεις με την Ελλάδα. Δεν έχεις να κάνεις με ένα γραφείο δικό σου που εκεί συγχωρείσαι. Ναι, ναι. Να κάνεις, εσύ δεν έφαγες τον πρόλογο από τα θαθαθά του Τσίπρα να τον ψηφίσεις, δηλαδή πριν 1,5 χρόνο πότε ήταν. Εγώ δεν ψήφισα τον Τσίπρα. Εγώ δεν ψηφίζω ποτέ αριστερά. Δεν πιστεύω στην αριστερά εγώ. Όχι, εγώ πιστεύω στον καπιταλισμό, όχι με την έννοια αυτή που βλέπουμε τώρα, σε έναν άλλο καπιταλισμό ο οποίος είναι εξίσου μοίραζε. Σε αυτό τον καπιταλισμό πιστεύω εγώ. Εξίσου μοιράζω. Ναι. Λοιπόν, δεν πιστεύω στον κομμουνισμό. Ο κομμουνισμός είναι ένα άλλο θέμα. Τώρα μας ακούνε και άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν στον κομμουνισμό και δεν θέλουν να έρθω σε αντιπαράθεση μαζί τους. Αλλά δεν είμαι του κομμουνισμού εγώ. Πιστεύω ότι το σύστημα αυτό είναι ένα σύστημα παλαιών αρχών, το οποίο όσο προχωράει ο κόσμος, τόσο αυτό μένει πίσω. Δεν έχει μέλλον ο κομμουνισμός ποτέ και για τίποτα. Το μέλλον του κόσμου είναι στο ότι μοιράζω εξίσου. Το μοιράζω εξίσου είναι ότι δουλεύω σε ένα εργοστάσιο και πληρώνομαι καλά. Κατάλαβα τι λες. Και ζω την οικογένειά μου άνετα. Να μην τα παίρνει δηλαδή όλα ο ιδιοκτήτης του εργοστασίου και εμένα μου δίνει ψυχία. Δουλεύω εκεί, κάνω αυτή τη δουλειά, αλλά αμείβομαι καλά, ζω την οικογένειά μου καλά και όλα είναι καλά. Αυτό, σε αυτό το σύστημα πιστεύω εγώ. Και αυτό το σύστημα ο κομμουνισμός δεν μπορεί να το εφαρμόσει, διότι όταν κάποτε το εφάρμοσε, έπεσε έξω. Όλα τα κομμουνιστικά συστήματα πέσαν έξω. Τώρα μην ακούσει αυτόν τον, πώς το λένε, του ΚΚ, ο οποίος βγαίνει και λέει έξω από εδώ, έξω από εδώ, έξω από εκεί και τελικά τι. Τελικά τι δηλαδή, πού θα πάμε, ας πούμε. Πουθενά. Λοιπόν, χθες την ώρα που ξεκινάω τη βραδινή μου εκπομπή τη Ζούγκλα, ταυτόχρονα είναι και η εκπομπή του Αρναούτογλου που ήξερα ότι θα έχει τον Νότι, ρε παιδί μου, το Σφακιανάκι και ήταν συνέντευξη. Και βλέπω ένα πλάνο, πριν από τον Νότι ήταν προσκεκλημένος ο Ηρακλής ο Μιχαηλίδης. Λοιπόν, και βλέπω ένα πλάνο, ο Αρναούτογλου, ο Σταρόβας και ο Ηρακλής ο Μιχαηλίδης. Έχω ξεκινήσει εγώ την εκπομπή, έτσι. Και λέω στον κόσμο, βλέπω ένα πλάνο τώρα, λέω και οι τρεις Ηρακλάκια άρρωστα. Λέω και ο Σταρόβας και ο Αρναούτογλου και ο Ηρακλής ο Μιχαηλίδης. Άμα βάλω λέω και το Ρέμο. Ο Σταρόβας είναι Ηρακλειδής. Ηρακλειδέας είναι, ναι. Ναι, ναι, ρε, εσύ, ναι. Λοιπόν, δεν το ξέρα. Ναι, αν και την προηγούμενη εβδομάδα είπε ότι έχουμε 3.000 κόσμο εμείς και 15.000 παοξίδες για να γεμίσει το γήπεδο. Είπε αυτό. Από αυτό. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, λέω άμα βάλουμε και το Ρέμο, άμα βάλουμε και τον Αθερίδη, άμα βάλουμε και τον Τερζή, λέω. Όλοι οι σελεμπρετίσχοι, λέω, οι κορυφαίοι, η πεντάδα, η εξάδα, λέω, οι Ηρακλειδείς. Οι Αριανοί και οι Παοξίδες, λέω. Συγγνώμη, ο Αθερίδης είναι Ηρακλειδεύς. Ναι, ρε. Ο Αθερίδης ο ηθοποιός. Ο Θόδωρος, ναι, Θόδωρος, δεν λέγεται. Ναι, Θόδωρος. Ναι, αυτός, έτσι. Δεν το ξέρω. Ναι. Λοιπόν, ναι. Άκου να σου πω τώρα τι σκηνικό γίνεται. Και τους τσιγκλάω τους Παοξίδες και τους Αριανούς και λέω: εσείς είστε μηδέν μπροστά στους Ηρακλειδείς, λέω αυτοί που έχουν. Εσείς ποιους έχετε και τα λοιπά. Και αρχίζουν μου γράφουν ονόματα και τα λοιπά. Αλλά και αυτός είναι δικός μας και εκείνος είναι και ο Αυτιάς, ξέρω εγώ, και ο Βλαδίμηρος Κυριακίδης, ο ηθοποιός εδώ στη Μουρμούρα είναι Αριανός και τα λοιπά και τα λοιπά, ναι. Που λέγανε οι Αριανοί. Και πετάγεται εκεί γύρω στη μία και κάτι, ένας ακροατής μου γράφει μήνυμα. Και μου λέει, Παοξίδες είναι, λέει, πώς το λένε, Παοξίδες λέει, είναι αυτός, αυτή, δηλαδή έβαζε και γυναίκες και τα λοιπά. Και μου γράφει ότι Παοξού είναι και η Μαρινέλα. Αλήθεια, είπε. Για πες λίγο. Κοίταξε, άμα κρίνω τώρα από το Στέλιο του Καρατζίδη, ο Στέλιος ήταν εξής. Ναι. Λοιπόν, η Μαρινέλα είναι δικιά μας, είναι από εδώ η κοπέλα, ναι. Σαλονικιά είναι, να τα πούμε. Ναι.
η Μαρινέλα είναι Παοξού, αλλά παρεξηγήθηκε η Μαρινέλα, διότι τότε... Κάτσε. Η Μαρινέλα είναι Παοξού, όντως. 100% ναι. 100%. Αλλά παρεξηγήθηκε η Μαρινέλα, ναι, διότι τότε πήρε ένα δικό μου τραγούδι το «Και το βράδυ». Αυτό εδώ, με τον Κάλι του Γιαννάκη, και επειδή, και επειδή έβαλε λόγια και τα λοιπά, τότε είχε μεγάλη αδυναμία στον Άρη η Μαρινέλα. Και το δικό σου τραγούδι, και εσύ Παοξής, ναι. Ναι, πήρε ένα τραγούδι δικό μου και το έβαλε, το άλλαξε λόγια. Αλλά είχε μεγάλη αδυναμία τότε η Μαρινέλα στο, στο μπάσκετ του Άρη. Ήτανε φανατική Αριανού στο μπάσκετ. Πώς γίνεται αυτό, Ελωνίδα? Καμία σχέση όμως με το ποδόσφαιρο, έτσι. Όλοι ήμασταν τότε κατά κάποιο τρόπο. Και εγώ που με Παοξής τότε που έβλεπα τον Άρη και έπαιζε μπάσκετ, τρελαινόμουν. Το συμπαθούς. Ναι, βέβαια, η Μαρινέλα ήταν Παοξού, το ξέρεις εσύ αυτό το πράγμα? Ναι. Τι να σου πω τώρα, άντε το παίρνω πίσω το 100% και το κάνω 99%. Τι να σου πω τώρα. Αλλά η Μαρινέλα παρεξηγήθηκε ότι είναι Αριανού, επειδή τραγούδησε αυτό το τραγούδι. Η Μαρινέλα είχε μεγάλη αδυναμία στον Άρη, το μπάσκετ. Το μπάσκετ. Δηλαδή ήταν τρελαμένη με τον Άρη, όπως ναι, και εγώ. Αν και Παοξού, έτσι. Είναι Παοξού όμως, ναι. Παοξού είναι, ναι. Αυτοί όμως, κοίταξε, αυτοί οι άνθρωποι όμως τώρα, Γιώργο μου, είναι Παοξού, Μαρινέλα και τα λοιπά, στο γήπεδο δεν έχει πάει ποτέ. Όχι, εχθές στο Χαβαλέ ξεκίνησε και λέει, έλεγε, μετά τον κορόιδευαν αυτό το φίλο και τον έλεγα, άντε βρε τώρα, ασχολήσουμε με τίποτα άλλο που θα μας πείσει η Μαρινέλα Παοξού. Και μου έγραψε μήνυμα, λέει, βάζω 3.000 στοίχημα, λέμε όποιον θέλει. Ότι είναι Παοξού. Όχι, 100% ναι. Δηλαδή, άντε, 99% είναι Παοξού, Μαρινέλα. Ο Στέλιος ήταν εξής. Ο Στέλιος ο Καζατζίδης, ναι. Ήταν της ΑΕΚ, ναι. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι όμως είναι μόνο στα λόγια, δεν είναι στην πράξη. Καλά, εντάξει, τώρα λέμε ναι, τι. Πάει με στο γήπεδο, ας πούμε, και τα λοιπά, καταλάβες. Ναι. Γιατί η Μαρινέλα, η Μαρινέλα έχει φάει και πολύ πινελή και ο Παοξίδης στα μεγάλα τα Παοκάρης τότε. Γιατί έλεγε αυτό εδώ το... Εντάξει, κακώς έφαγε και πινελίκια, διότι η κοπέλα... Ήταν Παοκ. Πώς το λένε, αυτό που έκανε για μένα ήταν το σωστό. Διότι ναι, υποστήριξε μια ομάδα η οποία ήταν 10 χρόνια μπροστά από τους άλλους. Πώς θα γίνει, γιατί. Ναι. Γιατί αυτό να μην το χειροκροτήσω, δηλαδή. Δεν θα χειροκροτήσουμε τώρα τον Γκάλι και τον Γιαννά και τα παιδιά αυτά όλα, αν είναι δυνατόν. Εσύ μετά από τόσα χρόνια... γκρεμίζεται, όχι γκρεμίζεται ένας μύθος που λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, αλλά αποκαθίσταται η αλήθεια, ρε παιδί μου, μετά από τόσα χρόνια για τη Μαρινέλα. Και με αφορμή αυτό το χαβαλέ που έκανα εγώ χθες το βράδυ, και λέω, ποιος να. Και μου γράφει ο φίλος, βάζω στοίχημα, λέει, και πάρε, λέει, τηλέφωνο, λέει, να ρωτήσετε, λέει, τον Λεωνίδα το Βελή. Θα το ξέρει, λέει, αυτός είναι. Είναι Παοξού η Μαρινέλα, ναι. Αλλά ξέρεις τι Παοξού είναι, στα λόγια. Εντάξει. Καλά, εντάξει. Η γυναίκα είναι κιόλας. Λοιπόν. Αλλά επαναλαμβάνω και λέω, ήταν φανατική του Άρη στο μπάσκετ. Ναι. Η Μαρινέλα ήταν φανατική. Έδειξε τόσο μεγάλη αγάπη που πήρε το τραγούδι μου και τα άλλαξε λόγια και έκανε με τον Γιάννη το. Εσύ πώς θάψεις να γίνει αυτό? Δεν έχω δικαιώματα εγώ να το σταματήσω. Είναι δικαιώματα της εταιρείας, δεν είναι δικό. Εγώ το τραγούδισα το τραγούδι. Ναι. Δεν είμαι δηλαδή ο συνθέτης, οπότε να το απορρίψω ή να τη σταματήσω. Αυτό μπορούσε να το κάνει ο Παπαδόπουλος και ο Νικολόπουλος. Να δεν μου πέφτει λόγος. Αυτοί γράψαν το τραγούδι. Μάλιστα. Γιατί όμως θα το σταματήσουν, δεν ήταν όχι, καλό. Ρε, τώρα στο καβαλέ λέω εσύ πως τάψεις που είσαι Παοξίδος. Όχι, ίσα να πούμε. Ήταν πάρα πολύ καλό, διότι υποστηρίζανε μια ομάδα η οποία ήταν υπόδειγμα σε όλη την Ελλάδα ο Άρης. Βέβαια, έτσι είναι. Ναι. Λοιπόν, σ' αφήνω, ξεκίνησε το τραγούδι αυτό. Α, το βρήκες, Γιώργο, σε ευχαριστώ. Εννοείται. Λοιπόν, Λεωνίδα Βελή, σε ευχαριστώ πολύ. Ήξερα ότι θα κάναμε συζητησάρα, ας πούμε, και όχι αυτή τη σάλια μάλια που ακούμε συνήθως στα ραδιόφωνα, ας πούμε. Βγαίνει κάποιος από εδώ, έτσι, που είναι από τη δική μου τη θέση και από τη δική σου, και αρχίζουν τις βλακίες αυτά τα ανάλατα, τα κουραστικά και πώς το βλέπετε. Να έχει τουλάχιστον και κάτι, ρε φίλε, μια η συζήτηση. Όχι, Γιώργο, εγώ εκείνο που έχω να το πω, το βγάζω από το στόμα μου. Ναι. Συνέπειες αντιμετωπίζω. Έτσι. Δεν τρέχει τίποτα. Ναι. Λεωνίδα, σε ευχαριστώ πολύ. Να σε έχει ο Θεός καλά. Να έρθω από εκεί ένα βράδυ. Εννοείται, να καθίσουμε με τον Αλίτη, τον Δημήτρη. Να φτιάξουμε μια βραδιά ωραία εκεί πέρα. Πάρε κοκακόλα και καμιά πίτσα να φέρουμε, εντάξει. Και άμα πάμε πίτσα, πώς θα τραγουδήσουμε, ρε Λεωνίδα? Εντάξει, σιγά σιγά την τρώμε, σιγά σιγά τραγουδάμε, Γιώργο. Και να φέρουμε και κανένα κορίτσι, να έχουμε και μια φωνή γυναικεία, έτσι δεν είναι? Θα το ψάξει ο Δημητράκης αυτό. Α, μπράβο, ναι, ξέρω. Το έχει κανονίσει και άλλη φορά ο Δημήτρης. Λεωνίδα Βελή, σε ευχαριστώ, ρε φίλε. Θέλω να ακούσεις αυτό το τραγούδι για να μου πεις τη γνώμη. Τώρα το βάζω με το που κλείνω, με το που κλείνουμε το βάζω πριν πάω στο διάλειμμα. Αυτό. Φιλάκια σε όλο τον κόσμο που μας άκουσε.
Και αν είπαμε κάτι που έχουμε διαφορά μαζί, δεν τρέχει τίποτα. Η διαφορά είναι για να λύνεται. Έτσι. Λεωνίδα... Διαφορά σημαίνει αγάπη. Αυτό είναι τίποτα. Έτσι, έτσι. Λεωνίδα, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ, Γιώργο μου, καλή εκπομπή. Να σε καλά.